Ψάρι. Ναι ρε φίλε. Καλημέρα σε όλους. Σήμερα έχουμε waiting για λαβράκια. Μετά από αρκετές μέρες βροχής και κρύου γενικότερα, σήμερα φαίνεται να έχει ήλιο. Δεν θα έχει ιδιαίτερο αέρα, παρόλο που η θάλασσα είναι ακόμα ταραγμένη. Ταραγμένη στα ριχά βασικά. Πιο μέσα φαίνεται να είναι ok, αλλά έχει ακόμα ρεύμα. Μεσαία τεχνητά επιφανείας, ζαργανούλες. Το καλάμι που θα χρησιμοποιήσω κατά κύριο λόγο είναι το Maltesano Spinning 1250. Δείτε το βίντεο το οποίο παρουσιάζω το καλάμι εδώ ή εδώ. Πάμε να δοκιμάσουμε. Εννοείται μαζί μου, για να υπάρχει και επιλογή για πιο μικρά τεχνητά, έχω και το Rock Fishing. Εννοείται και αυτό το M2K Fishing Pro. Αν δω ότι έχω ακολουθήματα, αλλά είναι πιο διστακτικά τα ψάρια, μπορώ να ρίξω και πιο μικρά τεχνητά. Πάμε να ξεκινήσουμε λοιπόν να δούμε τι θα γίνει. Η ώρα είναι περίπου 7 παρά, πάνω στο ξημέρωμα. Καλή μας αρχή. Θα ξεκινήσω πρώτα από εδώ αριστερά, από τα πολύ ριχά σημεία. Πριν μπω μέσα. Εν τω μεταξύ παραλίες ναι μεν είναι ριχές, αλλά δεν μπορείς να μπεις πολλά μέτρα μέσα. Κάνουν ένα πρώτο σκάσιμο γύρω στο 1,5 μέτρο βάθος σχετικά κοντά και μετά παραμένουν έτσι. Οπότε είναι πολύ δύσκολο να μπεις μέσα. Πάμε να ξεκινήσουμε από εδώ πρώτα. Είχε ψάρι εδώ μπροστά και δεν επιτεθεί στο τεχνητό, επιτέθηκε στον κόπο. Δεν φάνηκε τίποτα σπουδαίο. Αν υπάρχουν μικρότερα ψάρια όμως, ίσως να το γυρίσω για λίγο στο HRE. Θέλω να κάνω μια δοκιμή μιας και είμαι δίπλα στα μάξι. Ας βάλουμε τον κέφαλο εδώ πέρα. Γενικά δεν είμαι μεγάλος φαν του να κουβαλάς πολλά καλάμια μαζί σου, αλλά σε κάποιες φάσεις να έχεις την επιλογή βοηθάει πολύ. Πάμε να δοκιμάσουμε με αυτό. Θα ρίξω από εδώ έξω, μιας και το ψάρι έφαγε ακριβώς εκεί που ξεκινάει η ξέρα μπροστά μου. Πήγε να πάει. Ούτε σε μικρότερα τεχνητά βλέπω κάτι, οπότε κάνω την επιλογή να συνεχίσω με spinning, καθώς και θέλω, αν σηκώσω κάτι, να είναι κάτι πιο σοβαρό. Πάμε να πιάσουμε τις παραλίες τώρα. Βέβαια, εκείνο το σημείο που ήμουν είναι το πιο ιδιαίτερο, ας το πούμε, της περιοχής εδώ πέρα, καθώς είναι το μόνο που κάνει έτσι ξέρα με φύκια μέσα. Αλλά εντάξει, το πολύ πολύ ξαναγυρνάμε που τα δω μετά. Πάμε και λίγο popper, να ξυπνήσουμε. Μακάρι να είχαμε γοφάρια. Θα παίζαμε καλή μπαλίτσα. Έχει, αλλά είναι λίγα και πάρα πολύ μικρά γενικά και σε συγκεκριμένους τόπους. Μόνο καμιά μεγάλη λίτσα ίσως. Οπ, ψάρι. Ναι ρε φίλε. Δεν πρέπει να είναι μεγάλο, απλά έχει πάρα πολύ ρεύμα. Ή μπορεί και να είναι, να έχει πιαστεί στο πλάι κάπως.
Όχι, ωραίο λαβράκι. Α, πολύ χοντρό ψάρι. Χοντρό. Πρέπει να είναι γύρω στο 1 κάτι. Και είχε πιαστεί και κάπως παράξενα, γι' αυτό το νιώθα έτσι. Εκτός ότι έχει πολύ ρεύμα. Α, μπράβο ρε. Ωραίο ψαράκι. Εδώ είναι. Όψ, σε πόπερ. Σε αρκετά μεγάλο πόπερ. Ένα πολύ χοντρό λαβράκι. Κοντό αλλά χοντρό, θηλυκό μάλλον. Σε ένα πόπερ 28 γραμμάρια, 130. Πιάστηκε άσχημα, υπό κανονικές συνθήκες δεν θα το έκανα release. Επειδή τραυματίστηκε στην κοιλιά από κάτω, κάρφωσε, μπήκε σαλαγιά μέσα. Αλλά επειδή υπάρχει μεγάλη πιθανότητα να είναι αναβογωμένο το ψάρι, έτσι όπως το είδα, θα το αφήσω και αν επιβιώσει. Προτιμώ να το αφήσω και να έχει κάποιες πιθανότητες να επιβιώσει παρά να το πάρω και να μην έχει καμία. Πάμε να συνεχίσουμε με το popper. Μικρό διαλυματάκι 10 λεπτών πριν συνεχίσω με το αυτοκίνητο να ψάξω πιο κάτω στην παραλία, γιατί ξέρω ότι έχει κάποιες φυκιάδες πιο κάτω. Θα πάω να δω και από εκεί. Μία συμβουλή, όταν χρησιμοποιείτε poppers χειμώνα, ακόμα και στην Κύπρο που είναι ζεστά τα νερά σχετικά, θέλει πολύ αργή ανάκτηση. Τουλάχιστον εμένα έτσι μου έχει δουλέψει. Πάρα πολύ αργή ανάκτηση, μεγάλες παύσεις, 3-4 δευτερόλεπτα παύσεις. Βέβαια τώρα έτσι όπως είναι η θάλασσα, επειδή έχει πολύ κύμα και ρεύμα, δεν βολεύει να κάνει τόσο μεγάλες παύσεις, γιατί μετά αφήνεις κενά. Σου παρασύρει το ρεύμα το τεχνητό. Είδατε όμως. Πάμε να συνεχίσουμε λίγο στην υπόλοιπη παραλία. Να πιούμε και 2 κουτιές καφέ. Το πρωί που ερχόμουν ήταν βρεγμένο κάτω το χώμα και γλιστρούσε πάρα πολύ. Σκέφτηκα ότι μπορεί να μείνω μερικές φορές, οπότε το πήρα πάρα πολύ αργά. Τώρα έχει βγάλει ήλιο, ελπίζω να στέγνωσε λίγο. Έτσι φαίνεται δηλαδή. Σε κάποια φάση, αν μπορέσω, θα πάρω και ένα 4x4 για να μπορούμε να πηγαίνουμε και σε πιο δύσκολα μέρη. Που δεν έχει πάρα πολλά μέρη που δεν μπορεί να πας με συμβατικό γενικότερα. Εντάξει, 2-3 είναι τα σημεία τα καλά στο νησί, κυρίως στη Χερσόνησο του Ακάμα, για όσους ξέρουν. Βέβαια, εντάξει, έχω φίλους που έχουν αυτοκίνητα κατάλληλα για να πάμε εκεί, απλά για να μπορώ να πηγαίνω και μόνος μου και να είμαι και πιο άνετος γενικότερα σε όλα τα ψαρέματά μου, να μην καταστρέφω τα αυτοκίνητα. Σε κάποια φάση θα πάρω και 4x4. Προς το παρόν βολευόμαστε με το Honda non-sponsored. Σχετικά είμαστε ok, πολύ πιο άνετα. Θα πάω από την άλλη μεριά της παραλίας. Ξέρω ότι έχει κάποιες φυκιάδες σχετικά κοντά τις οποίες θα μπορώ να φτάσω με τις βολές μου, τουλάχιστον το spinning. Και όσο μεσημεριάζει ανεβαίνει η παλήρια. Οπότε από τη μία, σαν ώρα, δεν ακούγεται καλή, ας το πούμε, σε σχέση με το ξημέρωμα, αλλά έχει το ενδιαφέρον της και αυτή. Λάσπη. Εντάξει, βγήκαμε από το δύσκολο κομμάτι, όμως από εδώ και πέρα έχει άσφαλτο. Εδώ θα το παρκάρω το αμάξι, δεν μπορώ να κατέβω κάτω στην παραλία γιατί έχει γίνει λίμνη. Πάω να φορέσω τα waders μου πάλι και συνεχίζουμε. Πριν συνεχίσω το ψάρεμα, να σας δείξω λίγο τα νήματα που χρησιμοποιώ. Και στο medium spinning, βλέπετε το άσπρο το νηματάκι που έχω πάνω, αλλά και στο HRF. Το νήμα που χρησιμοποιώ είναι αυτό. M2K Fishing Pro, 12κλωνο, άσπρο. Ο λόγος που είναι άσπρο είναι γιατί όταν ψαρεύεις από ακτή, όταν τα ψάρια είναι από κάτω και κοιτάνε προς τα πάνω για να χτυπήσει το τεχνητό σου, ειδικά σε τεχνητά επιφανείας, το άσπρο χάνεται στον ήλιο. Σε αντίθεση με χρωματιστά νήματα. Οπότε μπορεί να έχει μικρή διαφορά, αλλά έχει διαφορά. Υπάρχει αντίστοιχα και χρωματιστό, πάλι 12κλωνο. Θα σας γράψω στην περιγραφή κάτω σε τι διαμέτρους βγαίνουν τα νήματα αυτά. Οπότε έχουμε πολύχρωμο, έχουμε το άσπρο που σας έδειξα πριν και έχουμε και νήμα για έγκυ. Εγώ έγκυ δεν κάνω γενικά, πολύ σπάνια τουλάχιστον, γιατί δεν μου αρέσει το νυχτερινό ψάρεμα γενικότερα. Εφόσον υπάρχει όμως η επιλογή για έγκυ, τα νηματάκια, έχω και κάποιες καλαμαριέρες που θα τις παρουσιάσω σε άλλο βίντεο. Οπότε μπορούμε να ξεκινήσουμε σιγά σιγά. Αναμένουμε και σειρά καλαμιών για έγκυ της M2K Fishing Pro. Για να δούμε και από εδώ αν υπάρχει κάποια δραστηριότητα. Είχα ψάρι πίσω μου. Έτσι μου φάνηκε τουλάχιστον μέσα στα κύματα ότι κάτι με ακολούθησε. Εδώ μπροστά μου είναι οι φυκιάδες τώρα που έλεγα. Τα νερά είναι αρκετά ταραγμένα και από εδώ. Υπάρχει φόβος να σκαλώσει ακόμα και το popper, γιατί οι φυκιάδες βγαίνουν μέχρι πάνω. Δεν πειράζει, θα δοκιμάσουμε λίγο εδώ πέρα. Νάδα στις φυκιάδες. Εντάξει, ξεκίνησα φυσά αέρας και γενικά το έχω δεδομένο ότι όταν ξεκινά αέρας κόβουν πάντα τα ψάρια. Θέλω να βάλω και pencil πάνω για καλύτερες βολές, αλλά έτσι πως είναι οι φυκιάδες δεν μπορώ. Άρα πρέπει να πάω σε άλλο σημείο που να μην έχω φυκιάδες μπροστά μου ακριβώς. Ας δοκιμάσουμε και ένα πενσιλάκι.
30 γραμμάρια εδώ ζικ. Μήπως και θέλουν κάτι πιο διακριτικό για να χτυπήσουν, γιατί δεν έχω ούτε ακολούθημα ούτε χτύπημα. Φιλαράκια μου, αυτό ήταν το σημερινό. Γρήγορο, μπαμ. Η ώρα είναι 11. Θα φύγω όμως γιατί έχει ξεκινήσει να φυσάει. Καλά ήταν, πήραμε ένα ψαράκι. Βέβαια με αυτόν τον καιρό και στις φυκιάδες μέσα περίμενα να σηκωθεί και κανένα θηρίο άλλο 3-4 κιλά θηλυκό. Μπορεί να υπήρχαν, αλλά να μην σηκωθήκαν. Και τα λέμε στο επόμενο. Να είστε όλοι καλά και μέχρι τότε λυγισμένα καλάμια σε όλους. Τα λέμε.